Ο παλιός είναι αλλιώς, αλλά ο παλιός έχει περάσει τόσα πολλά που αυτή η απόφαση του Αντώνη Ρέμου τον ξαλάφρωσε. Εντάξει, σφιγμή του λέω, σε κάποια φάση του Λιάκα του λέω έφραγμα. δεν μπορούσα. Εντάξει. Είχα πάρα πολύ αγωνία. Άρχισα να λένε αυτό τώρα με το παλιό και το νέο και λέω εντάξει, θα δώσουν χώρο στο νέο. Εντάξει, δεν είμαι και παλιός, ποιος με ξέρει, δεν με ξέρει κανένας. Άμα ήμουν κάποιος, δεν θα ήμουν εδώ. Άσε τις χαιρετούρες και έλα εδώ, δεν αλλάζουνε. Να δώσω τα συγχαρητήριά μου. Αλήθεια. Και εγώ το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Πάχα το λέω. Θέλω να μου σχολιάσει την ατάκα που πορέμος, ότι είσαι ο καλύτερος νέος τραγουδιστής που έχει ακούσει. Ουδέν σχολείο. Πραγματικά, φίλε, το άκουσα και έμεινα κόκαλο. Συγγνώμη. Έμεινα κόκαλο. Αλήθεια είναι τραγικά εκτιμητέο αυτό το πράγμα. Τρελά εκτιμητέο. Δηλαδή, για κάποιον σαν εμένα που δεν έχει κάνει, δεν έχει εμπειρία, δεν έχει πορεία, είναι μεγάλη δικαίωση και που δεν πέρασα με δικαίωση αυτό το πράγμα. Μία άποψη από έναν φτασμένο τραγουδιστή. Ναι. Για μένα είναι ότι καλύτερο. Αλήθεια. Παίρνει τα μυαλά σε αέρα. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Και να πάρουν αέρα, εντάξει, θα έχουμε το ρέμο μας κατευνάζει άμα υπάρχει πρόβλημα.